Θα σας παρουσιάσω το Class Dojo, ένα ισχυρό εργαλείο διαχείρισης της τάξης σε πραγματικό χρόνο που έχει ως στόχο να βοηθήσει τους εκπαιδευτικούς να βελτιώσουν τη συμπεριφορά των μαθητών κατά τη διάρκεια διδασκαλίας στην τάξη. Πληκτρολογώ στο φιλομετρητή classdojo.com και επιλέγω «Συνδέσου». Στην καρτέλα που ανοίγει μπροστά μου πρέπει να καταχωρήσω το email μου και τον κωδικό πρόσβασης που έχω ορίσει. Στη συνέχεια επιλέγω «Συνδέσου». Από τη στιγμή που θα συνδεθώ, εμφανίζονται στην οθόνη μου οι υπάρχουσες τάξεις που έχω ήδη δημιουργήσει. Θα σας παρουσιάσω όμως πώς θα προσθέσω μία καινούρια τάξη. Επιλέγω Add a class και στη συνέχεια δηλώνω το όνομα της τάξης μου. Και τη βαθμίδα της τάξης. Στη συνέχεια πατάω Add a class. Στη συνέχεια μου ζητά να εισάγω τα ονόματα των μαθητών μου. Πληκτρολογώ τα ονόματα των μαθητών. Και για να το καταχωρήσω πατάω Enter. Ακριβώς δίπλα από το όνομα εμφανίζεται το avatar του κάθε μαθητή. Εφόσον έχω ολοκληρώσει την καταχώρηση όλων των μαθητών και μαθητριών μου, επιλέγω δηλαδή Done Editing Students. Στη συνέχεια το πρόγραμμα με παροτρύνει να δημιουργήσω προσκλήσεις σύνδεσης των γονέων στην εφαρμογή, ώστε να ενημερώνονται καθημερινά για την πρόοδο των παιδιών τους. Επιλέγω Next. Μπροστά μας ακριβώς εμφανίζεται ένα εκτυπώσιμο αρχείο PDF με προσωπικό κωδικό σύνδεσης για κάθε μαθητή. Ο μαθητής μπορεί να συνδεθεί και να διαμορφώσει το avatar του όπως επιθυμεί. Αντιστοίχως υπάρχει προσωπικός κωδικός για κάθε γονέα. Ο γονέας μπορεί να συνδεθεί και να ενημερώνεται καθημερινά για την πρόοδο και τη συμπεριφορά του παιδιού του. Στη συνέχεια πατάμε Next. Done with invites. Στην οθόνη εμφανίζονται δύο επιλογές. Η θετική συμπεριφορά και η ανεπιθύμητη συμπεριφορά των μαθητών. Μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε συμπεριφορές προσαρμόζοντάς τες στα δεδομένα της δικής μας τάξης. Ενδεικτικά μπορούμε να προσθέσουμε επιλέγοντας Add Behavior τη συμπεριφορά προσπάθησε πολύ. Και στη συνέχεια πατάμε Save. Ακολούθως μπορούμε να προσθέσουμε ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Πηγαίνουμε στο «Χρειάζεται δουλειά», επιλέγουμε «Χρειάζεται δουλειά», Add Behavior και γράφουμε το χαρακτηρισμό «Δεν φέρνει βιβλία». Στη συνέχεια Save και είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να πατήσουμε τέλος και να μπούμε στην εικονική τάξη που έχουμε δημιουργήσει. Επιλέγοντας έναν τους μαθητές,
Μπορώ να δώσω ή να αφαιρέσω πόντους, επιβραβεύοντας τη θετική συμπεριφορά και καταδεικνύοντας την αρνητική. Ας το δούμε πώς δουλεύει. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα ανταλλαγής γραπτών μηνυμάτων με τους γονείς μέσα από την επιλογή «Μηνύματα». Επίσης υπάρχει η δυνατότητα ανάρτησης ανακοινώσεων και φωτογραφιών της τάξης, πατώντας την επιλογή Class Story. Επανερχόμαστε στην τάξη. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι το πρόγραμμα διατίθεται εντελώς δωρεάν και μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος από τον υπολογιστή του σχολείου, του σπιτιού του, στο τάμπλετ του, ακόμα και στο κινητό του. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση.